16ο λεπτό, 0-0. Φούτρε. Φούτρε βρίσκει κενό χώρο, ξεφεύγει από τον Χατζίδη. Κοντά του είναι ο Νεντίδης. Θα στρώσει την μπάλα στην άλλη πλευρά για τον Ορεχουέλ. Αυτός ακόμα πιο αριστερά στον Κάρλος. Θα κάνει ένα σουτ, κοντράρει η μπάλα, ανάποδο ψαλίδι και είναι η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 1-0 για την Ατλέτικο από τον Μανόλο. 17ο λεπτό, Ολυμπιακός Ατλέτικο 0-1. Μαυρομάτης, Τσιαντάκης, Παχατουρίδης. Παχατουρίδης βαθιά παλιά, προσπαθεί ο Φούνες. Θα κάνει ένα ωραίο σουτ, η μπάλα είναι out, πολύ ωραία προσπάθεια. Φούτρε με τον Πάρα. Κοντά του είναι ο Χατζίδης, προσποιήσεις, αδειάζει ο Φούτρε, θα κάνει και το σουτ. Η μπάλα θα χτυπήσει στην κάθετη δοκό, φοβερή ευκαιρία για την Ατλέτικο. Το 1-0 θα παραμείνει, εντυπωσιακή προσπάθεια του Πάολο Φούτρε. Προσπαθεί να αποφεληθεί ο Φούνες, θα κερδίσει την μπάλα, αλλά δεν θα προλάβει να αποφεληθεί, θα μπλοκάρει ο Αμπέλ με πολύ δύναμη. Ο Φούνες δεν προλάβει να ολοκληρώσει. Από εκεί στον Γκαρθία, Τομάς. Πάλι Γκαρθία, κλείνει από δύο παίκτες του Ολυμπιακού, κάνει παλιά λανθασμένη. Φούνες θέλει να περάσει, κερδίζει προς την κόντρα, θα κάνει και το σουτ και θα ισοφαρίσει ο Ολυμπιακός 1-1. Ακριβώς με τη συμπλήρωση του ημιώρου. Μια πολύ ωραία προσπάθεια από τον Χουάνι Χιλμπέρτο Φούνες με το αριστερό. Νίκησε τον Αμπέλ. Ολυμπιακός Ατλέτικο 1-1. Σαβίδης για τον Ολυμπιακό. Άνοιγμα στην άλλη πλευρά. Παχατουρίδης. Κοντά του είναι ο Ορεχουέλα, βρίσκει τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκη θα κάνει το σουτ. Αμπέλ θα πέσει, θα χάσει την μπάλα. Φτάνει η μπάλα στον Φούνες. Φούνες προσποιήσει, στρώνει την μπάλα. Τελικά κανείς δεν θα μπορέσει να κάνει το σουτ. Φοβερή ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Χάθηκε 7 λεπτά πριν να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Πάρα. Βρίσκει τον Φούτρε. Άξονας και οργανωτής κάθε επίθεσης της Ατλέτικο. Πέρασε η παλιά, το πλασέ δεν πιάνει, αδρανεί και ο Ταλικριάδης. Ευκαιρία για την Ατλέτικο στο 44. Φούτρε για τον Πάρα. Πάρα περνάει πολύ ωραία από τον Αλεξίου. Κόπηκε προς τη μήνα από τον Εντίδη στη φάση ο Φούτρε. Προσπάθει για το 1-2. Είναι ξεμαρκάριστος ο Ρεχουέλα. Θα κάνει την παλιά. Το σούτ πάνω στα πόδια του Ράντου. Φούτρε απευθείας στο σούτ. Θα μπλοκάρει ο Μολακίδης. Πολύ ωραία παλιά. Προσπαθεί ο Παχατουρίδης, μαρκάρεται από τον Τομάς και ο κύριος Νικάκης υποδεικνύει το σημείο του πέναλτι. Στο 8ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου ο Παχατουρίδης μπήκε, μαρκαρίστηκε, έπεσε κάτω και έχουμε το πέναλτι για τον Ολυμπιακό. 54ο λεπτό, 1-1 μέχρι στιγμής, 35.000 στις εξέδρες, κάτω τα δοκάρια είναι ο Αμπέλ. Αμπέλ τελικά εκτελεί ο Κοφίδης και δίνει την πρωτοπορία στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός Ατλέτικο 55 λεπτό, 2-1 από το πέναλτι του Κοφίδη. Σαβίδης εκτελεί το 1 το κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Έγινε κεφαλιά, η μπάλα του στο δοκάρι και είναι out. Κεφαλιά από τον Μητρόπουλο. Ο Ρεχουέλα. Άνοιγμα στην άλλη πλευρά για τον Τόρε Θίγια, ο οποίος κάνει δυνατή παλιά με στόχο τον Αγκουιλέρα. Έγινε το λάθος Αγκουιλέρα με τον Μολακίδη. Θα μπλοκάρει ο Μολακίδης καταχειροκροτούμενος. Κερδίζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Τσιαντάκης πιέζεται από τον Μανόλο. Αλλεπάλληλες κόντρες Μανόλο. Αντεπίθεση για την Ατλέτικο. Πολύ ωραία παλιά για τον Αγκουιλέρα. Αγκουιλέρα και Μολακίδη στο πλασέ. Κεφαλιά δεν πιάνει από τον Μπαλτάσαρ. Η μπάλα τελικά είναι κόρνερ, όπως δείχνει ο κ. Νικάκης. Ένα Παχατουρίδης, νέα σέντρα. Κόβε την παλιά του πολύ εύκολα. Το σουτ από Σαββίδη απευθείας κόπηκε. Τσιαντάκης, νέο σουτ, νέα κόντρα, πάλι Τσιαντάκης.
Κινείται από δύο παίχτες, δεν μπορεί να τα κάνει όλα μόνος του. Φτάνει μπάλα στον Παύλο Φούτρε, τον αρχηγό της Ατλέτικο. Πολύ ωραία παλιά η αντεπίθεση. Μπαίνει, πλασάρει ο Αγκουιλέρα και θα κόψει σε κόρνερ ο Μολακίδης. Σαβίδης, Κοφίδης. Κοφίδης θα κάνει ένα σουτ, πολύ ωραίο σουτ, αλλά είναι άστοχο. Κοφίδης, Μητρόπουλος, Τσαλαφούτας. Μπαλιά, ωραία για τον Μητρόπουλο, άνοιγμα στην άλλη πλευρά. Προσπαθεί ο Σαβίδης να ελευθερωθεί, θα κάνει και το σουτ. Ο Άμπελ παρακολούθησε την πορεία της μπάλας, έφυγε out το σουτ του Σαβίδη. Γκουερέρο. Άνοιγμα με στόχο τον Αγκουιλέρα. Αγκουιλέρα κάνει το γέμισμα, Μολακίδης κάνει την μπάλα, το σουτ από το Μανόλο, προσπαθεί ο Φούτρε.